Η φύση είναι καταδικασμένη να συνεχίσει την ταχεία καταστροφική της πορεία, εκτός αν αναλυθεί επιγόντως δράση. Όμως η σωτηρία του πλανήτη ξεκινάει από εσάς και μάλιστα είναι εύκολο και σε πολλές περιπτώσεις διασκεδαστικό. Κάθε μικρή πράξη μετράει και όταν αυτές αθροίζονται, τότε όλο και μεγαλύτερες αλλαγές μπαίνουν σε τροχιά. Γιατί λοιπόν να μην υιοθετήσουμε όλοι κάποιες καθημερινές συνήθειες που αντί να διαιωνίζουν το πρόβλημα, το αντιστρέφουν? Σε αυτό το βίντεο θα αναφέρουμε κάποια απλά βήματα για τους αρχάριους της οικολογικής συμπεριφοράς. Δεν θέλω δικαιολογίες και γκρίνιες. Τίποτα δύσκολο, τίποτα περίπλοκο. Βάλτα στην καθημερινότητά σου, θα σε παρακολουθώ. Ξεκινάμε. Ανακύκλωσε. Ο πρώτος πυλώνας της αειφορίας είναι και ένας που έχει μπει πολλά χρόνια τώρα στις ζωές μας. Αν λοιπόν έχεις χαλαρώσει τώρα τελευταία, ξεκίνα και πάλι να διαχωρίζεις τα απορρίμματά σου. Αλλά αυτή την φορά κάνε το σωστά. Μην ξεχνάς, σε βλέπω λέμε. Αρχικά, δες αν αυτό που πας να πετάξεις ανακυκλώνεται. Hello! Μη σε πιάνει πανικός. Τσέκαρε για το σηματάκι στο κάτω μέρος της συσκευασίας. Καθάρισε το και σκούπισε το. Η ανακύκλωση δεν είναι ούτε χωματερή, ούτε πλαγιά που ρίχνουν μπάζα και ό,τι περισσεύει του καθενός και δεν ήξερε τι να το κάνει. Θα τα πούμε άλλη φορά για αυτούς τους τύπους. Οπότε, καθαρό και στεγνό στο μπλε κάδο. You know, αγόρασε ένα θερμός. Τα πλαστικά μπουκάλια και ποτήρια μίας χρήσεως αποτελούν μία από τις μεγαλύτερες αιτίες μόλυνσης του πλανήτη και απειλούν τη ζωή των άγριων ζώων σε ξηρά και θάλασσα. Μετά από χρόνια δε, καταλήγουν στο ίδιο μας το πιάτο αφού εισέρχονται ξανά στη διατροφική αλυσίδα μέσω κυρίως των ψαριών. Σκέψου και λίγο τα ζώα για τη φύση και όχι μόνο την πάρτη σου. Ήρεμα το λέω. Μοιράσου το αμάξι σου. Και στο λέω εγώ. Μένεις κοντά με κάποιον συνάδελφο. Θα βγεις με φίλους. Μοιραστείτε το αμάξι, ντε. Εξοικονόμησε χρήματα και καλή ψυχική διάθεση, αποφεύγοντας να βγεις με το αμάξι στους δρόμους. Χρησιμοποίησε μέσα μαζικής μεταφοράς ένα ποδήλατο ή απλά περπάτα. Πολύ, δεν κάτσαμε στην καραντίνα. Και για το τέλος σου άφησα το πιο απλό. Αρνήσου την απόδειξη. Ήξερες πως κάθε χρόνο χρησιμοποιούνται 7,8 εκατομμύρια τόνοι λάδι, 10 εκατομμύρια δέντρα και 7,4 δις λίτρα νερό μόνο και μόνο για να παραχθούν οι αποδείξεις που καθημερινά κόβουμε? Και φυσικά οι περισσότερες πάνε μέσα στα σκουπίδια. Σε κάθε περίπτωση που αυτό είναι δυνατό, αρνήσου την εκτυπωμένη απόδειξη ξεκινώντας από το ATM. Δεν πιστεύω να βαρέθηκες, ούτε 4 λεπτά δεν είναι το βίντεο. Ξεκίνα να αλλάζεις έστω και λίγο. Έχει νόημα.